Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου λίγο απ' όλα. Λοιπόν, ένα φυσιολογικό βίντεο αυτή τη φορά. Είμαι βαμμένη. Είχα να βαφτώ τουλάχιστον μία εβδομάδα, γιατί λόγω των σπυριών. Μην αυταπατάστε, τα σπυριά είναι ακόμα στη θέση τους. Και είναι πολύ άσχημα όπως ήτανε. Ανάγλυφα ακόμα και πονάνε. Έχω και αρκετά εδώ. Όμως, σήμερα πήγα για την πρόβα νηφικού, που από ό,τι φαίνεται θα κάνω μία και μοναδική, γιατί συμφωνήσαμε και με τις κοπέλες εκεί ότι δεν υπήρχε λόγος να κάνω κι άλλη πρόβα. Δεν ξέρω γιατί. Και εγώ δεν ζήτησα να το δω τελειωμένο, δηλαδή να το δοκιμάσω. Μπορεί να τις πάρω τηλέφωνο, δεν θα τις πάρω, και να τις πω να το δοκιμάσω. Μάζεψα τα μαλλιά μου περίπου όπως θα κάνω το νηφικό μου χθένισμα. Το νηφικό μου χτένισμα θα γίνει ως εξής. Θα κάνουμε δύο γαλλικές εδώ, μία δομή εδώ. Μέχρι κάτω εδώ πίσω θα μαζεύονται. Και μετά αυτά όλα εδώ θα είναι σγουρά. Εδώ θα είναι αυτή η φραντζούλα έτσι. Και εδώ ακριβώς θα μπει η τιάρα μου. Να σας δείξω και ποια τιάρα διάλεξα να βάλω. Τώρα βέβαια θα το δείτε χωρίς το νηφικό και δεν μπορείτε να βγάλετε συμπέρασμα για την τιάρα. Αλλά θα τη δείτε τη διάρκεια, η τιάρα είναι αυτή εδώ. Και θα μπει εδώ ακριβώς. Έτσι θα είμαι. Μια κουκλάρα νύφη με τιάρα. Πέραν της πλάκας, αυτή θα είναι η τιάρα. Και το μαλλί θα είναι έτσι σγουρό κάπως από πίσω, περίεργο, θα δείτε τη μέρα της φωτογραφίας του γάμου, δεν σας αποκαλύπτω περισσότερα για να έχετε αγωνία. Κάτω από τον νηφικό θα βάλω αυτόν εδώ τον κορσέ. Το βλέπετε, τον πήρα από το eBay. Είναι Kubi Intimate. Δηλαδή το νούμερό μου. Να μην ξέρετε τι νούμερο μου. Στη διαφορά. Αυτό εδώ. Και είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ άνετο. Και κάνει πολύ ωραίο το στήθος. Και πολύ ωραία έτσι στην κοιλιά. Νιώθετε άνετα. Λοιπόν, σας υποσχέθηκα ότι θα σας δείξω και τα νηφικά μου παπούτσια. Είναι από αυτό εδώ το κουτί. Τα πήρα και αυτά από το ίντερνετ. Και τα νηφικά μου παπούτσια είναι αυτά εδώ. Λοιπόν, αυτό έρχεται έτσι εδώ. Έχει αυτό το ταπουνάκι. Είναι όλο δαντέλα κεντυμένη. Και είναι έτσι το παπούτσι από μπροστά. Και από κάτω είναι έτσι. Και εδώ έχει πολύ πλαστικό. Από μέσα είναι πάρα πολύ άνετο. Τα δάχτυλα έχουν πάρα πολύ χώρο γιατί δεν είναι στενό. Και γενικά είναι ένα πάρα πολύ άνετο, γλυκό και ιδιαίτερο παπούτσι. Νομίζω. Βέβαια δεν είναι κάτι το... που κάνει μπαμ, δηλαδή ψηλό τακούνι κτλ. Ούτως ή άλλως δεν μπορούσα να βάλω ψηλό τακούνι γιατί ο Παντελής είναι ίδια ύψος με μένα. Εμείς θα σας πω και δύο πόντους πιο κοντός. Οπότε ακόμα και αυτό το τακουνάκι θα με κάνει ψηλότερη από τον Παντελή. Είχα πάρει και κάτι άλλο που είναι πιο απλά, που είναι μόνο άσπρο σατέν, αλλά έχουν ψηλότερο τακούνι και δεν θα τα βάλω. Θα τα βάλω σε άλλη περίπτωση γιατί δεν είναι και πολύ νηφιάτικα, αλλά αυτά είναι κλασικά νηφιάτικα. Είναι πάρα πολύ σταθερά. Και λόγω ότι έχουν το κορδονάκι, και λόγω ότι είναι μπροστά φαρδιά, και λόγω ότι το τακουνάκι τους είναι ακριβώς ό,τι χρειάζεται. Λοιπόν, αυτά έχω να σας δείξω. Θα βγάλω θεία το καλσόν. Λοιπόν, αυτά έχω να σας δείξω για την νηφική πρόβα. Αυτό περίπου θα είναι το νηφικό μακιγιάζ. Περιμένετε λίγο. Ναι. Τώρα βέβαια χάλασε λίγο. Δεν χάλασε καθόλου ουσιαστικά, γιατί αν θεωρήσουμε ότι του βάφτηκα γύρω στις 11 και τώρα είναι 2.30, θα πρέπει να κρατήσει τόσο το μακιγιάζ, γιατί θα γίνω νύφη με αυτό το μακιγιάζ. Λοιπόν, να σας πω τι χρησιμοποίησα για να καλύψω τη μάπα μου. Ξεκίνησα με primer της Makeup Forever, ένα μοφ, δεν το έχω μαζί μου. Ας πούμε ότι έβαλα ένα οποιοδήποτε primer. Από πάνω έβαλα Bobbi Brown Skin Foundation με SPF
15. Στο warm beige 3,5. Στο γάμα δεν θα βάλω μάλλον αυτό το foundation. Θα βάλω η λαμάσκα που έχει περισσότερη κάλυψη, αλλά σήμερα δεν ήθελα να το παστωθώ. Για να ήθελα να δω, χωρίς να βάλω τα δυνατά όπλα, δηλαδή το rich foundation της λαμάσκα που είναι σαν δεύτερο δέρμα. Μετά από πάνω, τα μποναριστά, έβαλα το Boeing, το concealer. Μετά έβαλα corrector από την Bobbi Brown στα μάτια μου, στους μαύρους κύκλους, που είναι ένα χρώμα πιο σωμών πορτοκαλί. Και από πάνω έβαλα concealer της MAC, αυτό που είναι στο βαζάκι. Να σας τα δείξω κιόλας, αυτά είναι κοντά. Έβαλα αυτό το corrector της Bobbi Brown, το corrector, το bisque. Και για να το δείτε και από μέσα, είναι αυτό το χρώμα κάπως σωμών έρχεται. Βλέπετε πιο σκούρο από το δέρμα μου. Έτσι το βλέπετε καλύτερα. Πιο σωμών από το δέρμα μου. Και μετά από πάνω έβαλα το Studio Finish Concealer NC20, NC20 της MAC. Κλασικά πράγματα, αυτά δεν είναι κάτι το περίεργο. Λοιπόν, αυτά για τα μάτια μου. Μετά, αυτά βέβαια τα έβαλα με πινέλο, όχι με τα δάχτυλα, για να έχω πολύ καλό τελείωμα. Και μετά έβαλα από πάνω τα μποναριστά, την πούδρα, την πούδρα της Chanel. Και μετά με ένα πινέλο πήρα το παραπάνω της πούδρας, το έβγαλα. Μετά, χρησιμοποίησα για να κάνω contour αυτό από τη Flormer που σας έδειξα προχθές, που είναι το νούμερο 46, σας είπα. Χρησιμοποίησα αυτό για να κάνω contour. Αυτή την πλευρά του τη χρησιμοποίησα ελάχιστα εδώ επάνω στα ζυγωματικά. Μετά χρησιμοποίησα το Mineralize Skin Finish για highlight. Πού είναι τώρα αυτό ρε παιδιά? Πού το έβαλα, ανάτο. Σε αυτή την απόχρωση, Soft and Gentle, αυτό το highlighter χρησιμοποίησα, της MAC, εδώ. Και μετά στα μάγουλα χρησιμοποίησα για λίγο πιο ροζ απόχρωση από την Bobbi Brown, το Shimmer Brick, το Rose, που έχει και λίγο shimmer μέσα. Contour έκανα εδώ ακριβώς, highlighter έβαλα εδώ, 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 εδώ και εδώ. Τα φρύδια μου τα σχημάτισα με το Glimmer Stick Avon Brow Definer στην απόχρωση Blonde και από πάνω με ένα λεπτό πινέλο και με από την παλέτα της MAC έβαλα αυτήν εδώ τη σκιά, αυτό το χρώμα. Που είναι ακριβώς το χρώμα των φρυδιών που θέλω. Αυτό εδώ. Δεν ξέρω ποιο είναι. Προσπαθήσω να το βγάλω, λέτε, να σας πω και ποιο είναι. Πώς. Φοβάμαι να μην τη χαλάσω, ρε. Βγες, καλέ. Βγες, βγες. Βγήκε. Παιδιά, είναι το Charcoal Brown. Το α11 το χρώμα που χρησιμοποιήσα. Μάλλον τις πατάς από εδώ και σηκώνονται. Ναι, αυτό είναι το κολπάκι. Λοιπόν, μετά. Αυτά για τα φρύδια μου. Μετά πέρασα από όλο το πρόσωπο το Mineralize Skin Finish στο medium απόχρωση της MAC και τελείωσα. Και μετά. Πέρασα μια υγρή σκιά της Makeup Forever σε όλο το βλέφαρο, που δεν θα το κάνω, θα περάσω ένα paintbot της MAC την επόμενη φορά, γιατί είχε έβγαλε σήμερα και δεν μου άρεσε. Και από πάνω έβαλα τις εξής σκιές. Πήρα από την Estée Lauder, τότε που είχε 40% στη Sephora, αυτή την παλέτα, που είναι η παλέτα Surreal Skies, νούμερο 7. Και έχει αυτά εδώ τα χρώματα. Η
Λοιπόν, έβαλα το ανοιχτό χρώμα σε όλο το βλέφαρο. Έκανα εδώ με αυτό το ανοιχτό καφέ contour. Και με αυτό εδώ που κοκκινίζει λίγο, έκανα τη γωνία. Και με το μεσαίο χρώμα πήρα ένα μολύβι για eyeliner και έκανα αυτή τη φράντσα μου. Αυτή τη γραμμούλα εδώ. Μετά έκανα τα βλέφαρά μου με το ψαλιδάκι που έχω από την ELF και έβαλα δύο στρώσεις από την Extraordinaire Mascara της Seventeen στο ένα, black. Και αφού τελείωσα με όλα αυτά, έβαλα λίγο ένα φλικ εδώ στην άκρη του ματιού μου και το έσβησα με το Double Wear Stay in Place Eye Pencil της Estée Lauder στην απόχρωση 03 Bronze. Νομίζω ανάποδα το δείχνω, αλλά δεν παίζει ρόλο. Και από κάτω έβαλα ένα μολύβι της Art Deco που είναι ακριβώς το χρώμα του δέρματος. Δεν το έχω αυτή τη στιγμή μαζί μου, θα σας το δείξω άλλη φορά. Το χρησιμοποιώ σχεδόν συχνά, αν όχι συνέχεια. Αφού τα έκανα όλα αυτά και έφαγα 10 ώρες να ετοιμαστώ και να κάνω αυτό το πράγμα που βλέπετε, έβαλα ένα μολύβι της MAC, το Pro Long Wear Lip Pencil στο etc. Pro Long Wear Lip Pencil etc. σε αυτήν ακριβώς την απόχρωση, το δερματί. Και γέμισα τα χείλια μου, βέβαια για το κρέμα δεν έχω αποφασίσει ακόμα, αλλά μάλλον σε κάποια τέτοια απόχρωση, μα από την 17, το 176, αυτό εδώ το χρώμα. Και μπορεί να βάλω από πάνω κάποιο γκλος, κάτι άλλο, κάποιο άλλο κραγιόν, πάντως σε αυτές τις αποχρώσεις θα παίξουμε. Και αυτά σκέφτομαι να κάνω για το νηφικό μακιγιάζ. Τώρα ήρθε το φαΐ, ήρθαν τα σουβλάκια, πρέπει να τελειώνουμε με τους γάμους και τα αυτά. Πάω να φάω σουβλάκια, σας αφήνω με αυτό το γάμο vlog. Πριν ξέρω αυτό μπορεί να κάνω και κανένα ακόμα βίντεο, μια και η φάτσα μου είναι κάπως acceptable. Μπορεί και όχι. Θα βάλω κάτω, το επόμενο βίντεο θα είναι ένα βίντεο παρουσίαση μόνο, που θα έχει το καινούριο μου κανάλι, που θα μιλάω ψιθυριστά και πάρα πολύ χαλαρωτικά για σας. Και σε αυτό το κανάλι θα συνεχίσω να μιλάω σαν άνθρωπος, φυσιολογικά, και να σας δείχνω πράγματα και θάματα. Και κλείνοντας θα σας δείξω και δύο καθρεφτάκια που πήρα τσάμπο, μια και τα έχω εδώ μπροστά μου. Είναι αυτό εδώ το ένα το καθρεφτάκι με γκλίτερ. Και αυτό το άλλο που μοιάζει με τσαντούλα. Καλά, από μαλακίες άλλο τίποτα, ε. Εντάξει. Φτύνια δρόει το παρά. Εδώ το καθρεφτάκι. Και να τα βάλω στην τσάντα μου και να ανανεώνω το κραγιόν μου. Ποτέ δεν το κάνω. Ποτέ δεν ανανεώνω το κραγιόν μου. Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι θα έχουμε... Αχ, τα είχα γράψει ένα τετράδιο και το έχω αλλού το τετράδιο, αλλά νομίζω τα θυμάμαι. Σε αυτό το κανάλι θα κάνουμε make-up reviews, hits and misses, θα μιλάμε για διάφορα θέματα που μας απασχολούν. Ετοιμάζω βίντεο για θέμα πεθερά. Θέμα συζήτησης για το πεθερά. Εδώ θα μιλάμε για youtubers, ετοιμάζω βίντεο για σάτυρα των youtubers και των youtuber θεατών. Εδώ βλέπουμε τέτοια βίντεο, έτσι... Έτσι όπως ήταν το κανάλι ως τώρα, χύμα στο κύμα και ό,τι μας έρχεται. Αχ, η θεία μου ξέχασε το... αυτό της. Τέλος πάντων. Και θα σας δείχνω και πράγματα που παίρνω και πράγματα που κάνω. Και έχω ένα αγγλικό κανάλι, το οποίο είναι καθαρά ομορφιάς και θα είναι στα αγγλικά, στο οποίο θα ανεβάζω σπάνια βίντεο, γιατί είναι περισσότερο κανάλι που συνδέεται με το blog, στο οποίο blog όμως θα γράφω συχνά. Λέμε τώρα, ο Παντελής πρέπει να σταματήσει να σφυρίζει γιατί μου την έχει δώσει στο background μου. Και θα κάνω και το άλλο το κανάλι που θα είναι στα ελληνικά, αλλά θα είναι τέρμα χαλαρωτικό και τέρμα περίεργο και τέρμα νομαλιάρικο. Μη τυχόν και ακούσω καμία αντίρρηση, θα σας κυνηγάω με τη σκούπα μου. Αν δεν πιστεύετε ότι έχω σκούπα, θα σας αποδείξω τι έχω. Ορίστε, με αυτή τη σκούπα μου θα σας κυνηγάω. Τα λέμε, φλάκια, γεια σας!